Κολώνεται να κάνουμε DD party μεγάλους. Ναι. Ναι. Έτσι και έτσι. Ωραία, και τώρα. Έτσι και έτσι. Το Elfie Gohan, θέλουμε collab. Επόμενο ταξίδι μαζί. Και πριν το κάνουμε. Κάνε. Ενημερωτικά. Το Elfie και Gohan. Και στο όλου. Ειδικά τώρα, στο όλου, γιατί λογικά. έχουμε μιλήσει κιόλας, σε ξέρω λίγο καλύτερα. Φίλε, το κάναμε. Άμα εγώ τώρα είμαι ληστής και θέλω να μπω. Δεν μπαίνεις κλέφτη. Άντε μερικά σπάς το τζάμι αυτό μάλλον. Εντάξει, ρε φίλε, δεν χάμεσέ μας τότε. Άλλο. Έχει Adidas. Μπαίνουμε. Για να δούμε τι θα βρούμε. Θα δείξεις. Αυτοί είμαστε εμείς και μπαίνουμε σε ένα Adidas. Jude! Belly goal! Αυτή είναι πολύ δυνατή. Είναι πανάκριβες όμως, όχι. 40! Δεν χωράνε όμως τα πράγματά μου. Ναι, πεις. Ελάτε να φάμε μια παρατήρηση στα γαλλικά. Όπα, κάτσε Δημήτρη. Κράτα μια αυτό όμως. Θα φάμε ξύλια μπρο, άστα. Μου φάγαν τη σάκο. Πού είμαστε? Είμαστε στη καφέ τη Ρώμα, όπα. 7, τσιλ. 8. Καρμπονάρα. Και άρα 7,5 μεσόωρο. Οκ, ξέρεις τι, μια χαρά. Δεν έχουμε φάει κάπου άσχημα. Νομίζεις, τώρα θα ανοίξουμε live στο Insta, γιατί το βαριόμαστε. Θα κάτσουμε λίγο να απλώσουμε τα κουλά μας. Και μετά πάμε στο πάρκο του Λουξεμβούργου, πώς θα λένε. Νομίζω ότι κάπου εκεί έχει καταστραφεί το πράγμα. Κλωστής, Γεωργίου Α. Τι γίνεται, Ανδρέας. Εδώ έχουμε και τον κάμεραμα. Πώς θα κάτσουμε 3 βράδια, τελευταίο βράδυ στον δρόμο. Καθόμαστε, δηλαδή κοιμόμαστε σήμερα, ας πούμε σήμερα είναι Τρίτη. Σήμερα, αύριο και τελευταίο βράδυ στον δρόμο. Ναι. Άλλα 2 βράδια με ξενοδοχείο και άλλο ένα χωρίς. Σερί και μετά. Κοίτα, έχουμε τώρα σήμερα ένα photoshoot. Μάλλον θα κάνουμε αύριο. Βρήκαμε ένα γαλάκι το οποίο θέλει να κάνει modeling. Ένα μαυρούλι. Δεν μιλάει κανείς ο Τσάπανης, ρε παιδιά. Άντε, κάντε το. Ταπ. Δεν ξέρω τι να πούμε. Οκ, λοιπόν, περάσαμε μόλις από το Louis Vuitton. Το δείξαμε καθόλου. Τσέκαρε εδώ. Θα γίνει ξενοδοχείο αυτό μάλλον, αν δεν κάνω λάθος. JD έχει απέναντι, βαριέμαι να πάμε. Αλλά είναι JD. Έλα, πάμε. Απέναντι είναι. Είναι μακριά, βαριέμαι να περάσουμε απέναντι. Πάμε τώρα, περάσουμε μπροστά, κλαίμε. JD έχουμε και στην Ελλάδα. Ναι, οκ, ισχύει. Ναι, προσπαθούμε 10 ώρες να βρούμε τι θα γράψουμε στο κολο TikTok, ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό. POV τι. Πρέπει να κάνουμε take shot σε κάποιον. Πρέπει να αρχίσουμε το beef, ρε φίλε, με κόσμο, δεν γίνεται αυτό. Γιατί, ρε φίλε, δεν γίνεται. Πρέπει να κάνουμε beef με την Delusion. Αν το ανεβάσουμε αυτό, να ξέρετε. Σταμάτα με την Delusion. DM, να κάνουμε fake beef, να κάνουμε fake beef. Αυτό δεν θα ανέβει ρεαλιστικά. Τζάμπα Φίλε, θα φάμε hate. θα το δούμε. Ρε φίλε, Moncler, το έδωσε Κούκλουξ. Φίλε, ξέχασα την international λέξη, να ξέρεις. Όχι, είπα Κούκλουξ Κλάν. Φίλε, τι πας με κοίταξε με τόσο μίσος. Ναι, δεν είναι. Ανεβάσαμε, παιδες. Βασικά τώρα ανεβαίνει. Κάπου εδώ. Όχι, ακόμα. Εδώ, πάνω από αυτό να. Κάτω από αυτό. Δηλαδή θα ήμασταν εδώ. Στην αψίδα του γαλερίου, εδώ, χαλαρά, στην Γαλλίτσα. Πάουις, Πήγαμε και στο Λευκό. αυτό που κάνεις είναι ιταλικό. Εγώ δεν με πάει να μου πει. Καμάρα και Λευκοπύργο. Και καμάρα και Λευκοπύργο. Τώρα σε λίγο πάμε Λουξεμβούργο για κήπους και βλέπουμε μετά έχουμε shoot, το έχουμε 50 φορές, κάναμε και live στο Insta, 8 big viewers, type shit, 10 big viewers το έδωσε. Σε περίπτωση side quest θα σας ενημερώσουμε. Ναι. Ωραία. Άντε πάει. Λοιπόν, update. Πήγαμε Φίλε, μέσα την ήταν ένας καμάρα τυπάς που μοιάζει. και τώρα πάμε σπίτι Κάνω πιο πίσω, να κουραστούμε λίγο, να τσιλάρουμε, Sorry. να κάνουμε edit κάνα TikTok και μετά να ετοιμαστούμε πάλι και να πάμε για φωτογράφηση σε ένα πάρκο. Τώρα όταν εσείς θα το δείτε αυτό θα έχει βγει η φωτογράφηση μάλλον, οπότε πάμε σε ένα πάρκο, thriller, είναι το concept, βράδυ. Οι ιδέες μας αυτή τη στιγμή πριν πάμε είναι να βάλουμε τον Κωστή στο πάτωμα. Τι να βάλουμε τον Κωστή? Και να το σέρνουν 2 άνθρωποι. Σήμερα έχουμε φωτογράφηση σε ένα κολόπαρκο. Δεν ξέρω ναι, ποιος το θέμα βλέπει. είναι ότι μιλάς στο mic, ρε μαλάκα. Α, όντως. Τσεκάρτε. Λοιπόν, Όποιος και ακούει.
Γράψτε θα πάμε. κάτι, να ξέρω ότι μιλάω Το σε ένα κόνσεπτ κάποιον. δηλαδή είναι να Γράψτε βάλουμε τον ένα Κωστοπάδο με τη δύο, το στέλνουμε από τα πόδια. Γράψτε κάτι. Αυτό θα να φωνάζει ξέρω η ότι φάση. Μιλάω σε κάποιον. Το άλλο κόνσεπτ Θέλω είναι. να πω τον Γιατί πόνο έχουμε μου. την Alone την μπλούζα. Να βάλουμε έναν στη μέση με αυτό το μπλουζάκι και γύρω του κάμπουσους με τα άσπρα. Θέλω Για να να πω τον αναπαραστήσουμε αυτό πόνο το μπλουζάκι. Και το άλλο να τρέχει ένας προς την κάμερα. Θέλω να φωνάζει και καλά. Μπήκε η Κάτια, Ένα δεν να ξέρω τον να κυνηγάνε. τώρα. Αυτά είναι οι βασικές ιδέες που έχω εγώ τουλάχιστον στο μυαλό μου. Θα δούμε και φωτογράφος τι έχει. Ωραία. Μπρο, εσύ με τα τι μαύρα άλλο και τα θα γράμματα βάλουμε. δεν ξέρω ποιος είσαι μάθητο. Τώρα, Κωστής τόση ώρα μιλάει, ελπίζω έχει κλείσει το μικρόφωνο. Κωστή, το μικρόφωνο το κλεισες. Δεν το έκλεισα, όχι. Τέλε, δηλαδή τόση ώρα παίζει να μιλάω τελείως τζάμπα, ρε. Όχι, εντάξει, τα ακούγεσαι και εσύ. Τέλος Πώς πάντων. θα ακούγεται, ρε, αφού Τσεκάρτε. ακούγεσαι και εσύ από πάνω. Ναι, οκ. Λοιπόν, πάει το κλιπ, παιδιά, αυτό Λοιπόν, ήταν. όχι, τσέκαρε. Λοιπόν, ναι, RIP. τώρα. Τα λέμε σπίτι, μάλλον. Έτοιμοι για Αφήσω. photoshoot. Πάμε να φάμε κάτι πρώτα όμως γιατί λίγο... Έτσι και... Καλά πάμε. Α, πατάς απλά, μήπως. Για άνοιξε. Οκ, μπρο, μαγεία. Βάζω κάποτα στο mic. Μήπως να κάνουμε ένα like στο Instagram. Παιδιά, πού πάμε. Νόμιζα έστριβες. Στον πάτο μου. Η άλλη λέει έκλεισε το πάρκο. Τι? Λέει, έκλεισε το πάρκο. Του Λουξεμβούργου, το δικό μας. Το δικό μας. Δεν είναι κλειστό απλά. Κλείνει το βράδυ. Ωραία, πέσεις, θα πάμε και θα μπούμε. Φίλε, αυτό είναι αράβικο, τι λες. Αυτό είναι τέτοιο, τσαουάρμα. Τι είναι αυτό εδώ Το μπροστά. τσαουάρμα εκείνο. Σαόρμα είναι είναι chill. Ναι, να έχει να κάτσουμε. Μπρο, ρε φίλε, μπιστρό Μπαγντάντ. Ρε φίλε, να ξέρεις. Ωραίο ακούγεται. Δείξτε το λίγο. Δείξτε το λίγο. Φίλε, αυτό σου λέει έλα για να έχεις διάρρεια, ρε φίλε, δηλαδή δεν παίζει. Σαόρμα. Πάμε στο σαουάρμα. Έχει να κάτσουμε. Οκ. Βίντεο, Ναι. ξέρω, τη φωτογράφο. Γιατί Ωραία. πίσω το πάρκο που Στείλε θέλω να πάμε λίγο. να φωτογράφηση. Άμα Τελείω, πιστεύεις ότι θα βγει καλό το κόνσεπτ εκεί, πάμε εκεί, οκ. Okay. Ωραία, σας ενημερώνω ότι δεν μπαίνω μέσα στο ποτάμι. Okay, μια χαρά. Μπρο, fire. Η μουσική είναι fire. Καθίστε. Οκ, άρα θα κάνουμε, κατάλαβες τι είναι αυτό που θα κάνουμε, Κωστή. Τι είπε? Κατάλαβες πού είναι αυτό. Τι είναι βασικά. Κάτω εκεί στα ποτάμια, στα Ναι, έχει κάτι σκατόνερα. σκαλοπάτια λέει και μετά πάει σχεδόν κατευθείαν στο τέτοιο μέσα. Οπότε μπορούμε να κάνουμε εκεί. Ότι τρέχεις, ξέρω εγώ τι παίζει. Οκ, άμα το ακούει η Έλενα, I don't mind. Όπως λέγεται αυτό το πράγμα. Ωραία, τώρα θα κάτσουμε να φάμε όπως λέγεται αυτό το πράγμα. Πώς? Τσαουάρμα. Σαουάρμα. Δεν ξέρω το μπούτσο είναι αυτό, αλλά εντάξει. Και μετά θα πάμε εκεί πέρα μάλλον λίγο. Αλλά είμαστε χαλαρά πολύ. Εντάξει, το έχουμε. Θα το κλατσάρουμε, μην αγχώνεσαι. Πώς είναι? 7,5 εγώ. Άλλαξα. Είναι λίγο απλό, αλλά ναι, γι' αυτό. Αλλά είναι ωραίο. Πού το έκανε? Για Γαλλία Γενικά καλά είναι. προταστικό. Για Γαλλία καλά είναι. Είναι πολύ κρέας. Προταστικό είναι. Μόλις ανεβάσαμε TikTok, χαιρετήσαμε το Χαμπίμπι. Καλό φαΐ. That's so Uber. Καρύμ, ντρόπαρε το ρημάδι όμως, εντάξει. Ας βρει καμία να μείνει. Πώς θα λέει, ρυθμίνια σας που Παιδάκια παίρνει 15. Μπράβο. Οκ. Πάλι στο κλαμπ, πες μου σε πιανό τραπέζι, σε πάλι. Καλώς, ξέρουμε πρώτα. Τα λέμε εκεί πέρα. Λοιπόν, Λες να είναι στο χαλάλ. όχι, δεν την πήρες ποτέ. Δεν ξέρω. Ωραία, ο άλλος δεν ξέρει άμα πήρε τη τσάντα του, δεν ξέρουμε άμα είναι στο δωμάτιο, δεν ξέρουμε πού είναι. Δεν ξέρουμε άμα είναι στο Δεν έχουμε χαλάλ, ρούχα, δεν ξέρουμε αν είναι στο ουσιαστικά. Uber. Έχουμε 3 σετ τα οποία δεν κολλάνε και μεταξύ τους. Άμα αλλάξει εσύ παντελόνι με αυτόν, έχουμε 3 σετ. Μπορεί να πάνε δύο σπίτι και δεν είναι κάτι σπίτι. Ναι, χρειαζόμαστε τα ρούχα. Φίλε, τσεκάρ τα μάξια μου, σε. Ναι, ωραία. Είναι κάμπριο. Σύμνα. Ωραία, τι κάνουμε. Δεν ξέρω. Και λέω, βλέπω, δεν την έχει. Λέω, κάτσε, την άφησε κάτω, κάνω ένα έτσι. Δεν είναι κάτω, λέω κάτι μπορεί να την πήρε ο Χάτζ.
Μία τσάντα ήταν. Μία τσάντα. Και το είπαμε, είμαι στη τσάντα μου, τσάντα σου. Όχι ρε μαλάκα. Φίλε, 5 Δείτε rating. ποιος μας 4,97. Γκρα! Μπρο, τουικάρω να ξέρεις, τουικάρω πάρα πολύ άσχημα. Όπως ξέρετε παιδιά, είχαμε εδώ πέρα κάνει φώτος, είχαμε μια τσάντα να πάρουμε με τα πράγματα. Δεν ξέχασαμε τα παιδιά. Αυτό που έχει γίνει τώρα είναι ότι πήγανε να πάρουν την τσάντα από το σπίτι με Uber. Δώσαν 25 ευρώ για να πάνε. Και κύριε φωτογράφε, μάλιστα λίγο τι έχει γίνει. Τι έχει γίνει. Δεν μπορώ να ακούσει σπίτι. Έχουμε εμείς τα κλειδιά. Δεν είμαστε έσχος, είμαστε έσχος. Μπρο, είμαστε τόσα... Είμαστε τόσα... Ξέρουνε, με πήρανε. Ωραία μπρο, ήρθε το Uber, ήρθε το Uber. Ο Μοχάμεντ. Ο Μοχάμεντ είναι. Κλατσάραμε, παιδες, κλατσάραμε. Μοχάμεντ. Yeah. Hello. Παιδιά, και Γεια σας παιδιά. επιστρέψαμε. Όλα καλά. Είμαστε στην ώρα μας. Μόλις φτάσαμε. Μόλις Έζησαν φτάσαμε. απλά λίγο τα φώτα, δεν κανείς, αλλά Μόλις φτάσαμε. Πού είναι. οι άλλες. Πέρα την πλάκα, εντάξει, πήγαμε, τα κάναμε όλα, πήραμε τα ρούχα, Πού είναι οι άλλες ρε. πήραμε το Uber μας, κάναμε τη δουλειά μας. Τώρα περιμένουμε Πεθάνω, ρε. μια μισή ώρα σαν ανώμαλοι ρε φίλε, τέτοια ώρα, τι κάνουμε ρε φίλε. Στην πούτα μας θα πάει, να τη φάει κιόλας. Να φύγω από εδώ χωρίς κανένα. Έλα μπρο, όλα χιλιάρι πήγαν. Μπράβο, ναι. Έλα, δεν είναι αυτό δυνατό ρε φίλε. Έχεις TikTok. Ναι, ρε, ας σας κάνω like σε όλα. ναι, Κάντε μπράβο. follow. Έτσι Δεν μπράβο. κοιτάμε καλά, ρε, είμαστε προφανώς. τόσο famous. Δες εδώ, δες εδώ. Εμένα σας Το είδες αυτό. You. Ναι. Το καινούργιο. Το είδα. Α, συγγνώμη, τι εδώ πέρα θα Εδώ είναι ξεφρακευτούμε. πολύ στενά. Όχι, εδώ Από πέρα θα... απέναντι. Πάμε από εκείνη την πλευρά. Εκεί είναι τεράστιο. Εντάξει, θα μας κάνουν TikTok άλλοι. Ξεγυμνώνονται στο βάρη. Ναι, Να το παιδιά, κακό από είναι. εδώ, εντάξει. Θα μας πατήσουνε μπρο. Να μας πατήσουν, Ρε ρε φίλε, φίλε, να ξεγυμνωθούμε πάντα. τουλάχιστον. Πάντα ρε μαμά, μόνο εμείς είμαστε σωστοί. Νάτι! Μόνο. Ωρα τα τούις! Ελάτε. Σαν έφυγα πολύ. Μιλάμε σε καλύτεροι φωτογράφους που ξέρουνε. Είχαμε φύγει, δεν ξέρω αν το είδες. Αφήνω από τη βή το κουμπί. Ελάτε. 3, 2, 1, πάμε. Τέλειο ήταν τώρα, ορίστε, άντε γαμηθείτε. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να στέκεσαι, δηλαδή μου αρέσει. Ωραία, Ρώτα και- αυτό. Ναι, και κοίτα μπροστά όχι σε μένα. Εκεί, τέλειο. Και αγχωμένος κάπου. Double φωτογράφ, τι είστε. Ναι, πάλι. Και Αλήθεια. μπάξ, κάνε έχουμε και βιντεάκι. Οκ. Εντάξει, το φωτογράφο μας βρήκε το... Τι αυτό είναι Τα τέλειο. χέρια σου πιο τεντωμένα, τα δάχτυλά σου. Σε να πας να πιάσεις, δεν έχει τίποτα. Τέτοιο κι άλλο. Λοιπόν, αυτό το τουάς θα το δώσω κάθε φωτογράφηση τέλος. Οκ, γουστάρεις. Πιο κίνηση στο άλλο χέρι. Κάντο λίγο. Τι σημαίνει πιο κίνηση? Κάντο λίγο. Τα δάχτυλα λίγο σαν να πας να πιάσεις κάτι. Τέλειος Πού να είσαι. κοιτάει. Σε μένα. Τώρα είναι τέλειο σαν- σε σαν- μένα. σαν- σαν Και τον Πάνθυρα επομένως είναι. Φουλ, πιο πολύ. Θυμωμένος και φοβάμαι, πιάνουμε. Συγγνώμη, φοβισμένος. Λοιπόν, περίμενε. Λίγο, κοίτα με πάλι, full φοβισμένος. Βοήθεια, παιδιά, σήκωσε με. Ένα. Πεινάξτε με, πεινάξτε με. Damn. Κάτσε να κάνω. Έχουμε μαντιλάκια, φοβισμένο. μαντιλάκια. Πώς έτσι. Πώς, πιο πολύ, πιο λίγο. Πιο πολύ, πιο πολύ. παιδιά, Ναι. τσεκάρετε. Και το χέρι σου. Πανούκλα. Δες, όχι έτσι, λίγο Ιου, πιο πω, πω, σπασμένος. ιου. Πας το λίγο, λες και πέφτεις όντως. Κάνε τι πέφτεις λίγο, δεν πέφτεις. Κάνε απλά μην πέσει. Ναι, δεν ξέρω πώς θα ήταν να Πάρ' το πέσει. το άλλο σου πόδι. Μπορούμε να το δοκιμάσουμε να πέσει. Ωραία, Τώρα να είμαι πιο Ναι, ψηλή όχι, για να πάνω τους για αυτό. φτάνω. Ναι, έτσι. Και κάνε τι πέφτεις. Όχι, για να πέφτεις καταρχήν. Πόδι, άνθρωπο, τσεκαρίδε. Λοιπόν, θέλω να φωνάζεις όλη τη διάρκεια. Μπορείς. Ναι, μην το χέρι. 3. 2, 1, πάμε. Καλό. Ναι. Πάλι. Ωραία. Για κάνε.
Ωραία, αυτό είναι πολύ καλό, αυτό πολύ καλό, ναι. Δώσε κανένα δύο ακόμα. Άλλη Δεν θα μία. κοιτάς λίγο τα μάτια. Να είναι εγώ, να το κάνω λίγο με το στέλνο. Απ' την άλλη, απ' την άλλη. Τι κάνετε, ρε μάμε. Την άλλη πρέπει. Πρέπει ο κόλος να είναι μπροστά. Από εδώ έλα. Α, κάτσε, ο κόλος. Κατάλαβε. Ναι, και έλα Δεν και θέλω. Α, δεν θα κάνει τη μάπα μου μένα. Έτσι. Όχι, όχι. Τότε γιατί να έχω τελειώσει. Μα ποιος θα. Έτσι θέλω. Από ποια μεριά θα Από βγάλει? πίσω θα σε βγάλει φωτογραφία. Ρε, λέω και εγώ νόμιζα. Α, μπορείς από έτσι. πίσω να βγάλεις. Για φαίνεται το κρόπ. Αυτό δεν θέλω. Είναι άρα. Αυτό με έτσι όμως. Ω, θα πέσουν σίγουρα μέσα. Ωραία, φάση να την πάρω έτσι. Ναι, αυτό. Αυτό, ναι. Οκ, το έχουμε. Το έχουμε. Βγάλε και τα χιλιά να βλέπεις για τώρα. Πρόσεχε με την καρφώση με τα γυαλιά. Ναι, όντως. Πάμε. Πάμε. Μόνο. Ναι. Θα μου βάλεις και τα γυαλιά. Το μαλλί. Πώς θα σηκωθώ. Αν την πάρεις λίγο πιο πίσω. Δηλαδή, θα είμαι πιο χαμηλή. Ενώ την πήρες Από και... πιο κάτω. Ξέρω εγώ, Όχι, η πιο πάνω, κοιλιά της πάνω. έφτασε εδώ πέρα. Μα μου είπα Η την κοιλιά της κοιλιά πρέπει να είναι- είναι εδώ. Η κοιλιά της πρέπει να είναι εδώ. Από πιο, Πού ήταν? πιο πάνω. Η κοιλιά της πολύ χαμηλά, ναι. Ήσουν πολύ... Άρα από πιο κάτω να πάρω. Από πιο πάνω, ρε ηλίθιε. Από πιο κάτω. Από πιο πάνω. Πιο κάτω θα είναι θα ταΐσει μόνο τα πόδια της εδώ μετά. Πιο πάνω. Απλά κάτω πιο πάνω, κάτω πιο πάνω. Κάτι ξέρουμε. Πιο πάνω. Πιο πάνω. Πιο πάνω. Λοιπόν, πες μου, η κοιλιά της είναι Έχω σκαλώσει. Πάμε Κώστα, πάμε. Από εδώ είναι κέι. Θα είναι γρήγορα. Ναι, ναι. Πάλι το ίδιο είναι. Όχι, όχι, είναι καλύτερο. Καλύτερο. Λοιπόν, τέλειωνε έτσι, τέλειωνε έτσι. Λοιπόν, θέλει να στρίψεις λίγο, λίγο. Άστα τα, δεν φαίνονται τα γυαλιά, δεν φαίνονται. Φίλε, τα βάλε στο κεφαλίο. Είναι κέι. Ναι, εσείς εντάξει. Λοιπόν. Άμα μπορεί να κάνει και ένα βήμα μπροστά ο Κωστής για να μην έχει τα πόδια. Κάτσε ένα βήμα μπροστά σαν να περπατάς. Έτσι, μπορεί να είσαι έτσι. Λίγο πιο ανοιχτό, δυστυχισμό. Είμαι πολύ άνετα. Έτσι, λοιπόν έτσι. Εγώ τι κάνω με τη φάτσα μου. Τι θες να κάνει η φάτσα μου? Θέλω το χέρι σου. Θέλω κάπως, λες και κάποιος σε κυνηγάει. σαν Τρόμαξες. Έτσι, έτσι. Ωραία, περίμενε. Μπορείς να... Στον Το έχεις. Ηλιστράντος. Ωραία, περίμενε. Ωραία, μ' αρέσει έτσι, μ' αρέσει, αλλά θέλω να είσαι Το έχεις. τρομαγμένη και να κοιτάς εκεί. Σκέψου Τρομαγμένη. το γυμναστήριο. Όχι, λες και έχεσαι τώρα. Τρομαγμένη. Δεν ξέρω. Τρομαγμένη. Τρόμαξε ρε. Κάποιος σας τσίριξε. Χριστό. Ναι. Δεν είμαι ηθοποιός. Άμα βάλεις Έτσι, το δεν τσίριξε. Ωραία, αυτό θέλω. Τσίριξε. Βγάλε τώρα. Ωραία. Τσίριξε. Τσίριξε κανονικά τώρα. Ωραία. Ξανά. Και γαμό. Αυτό μπορείς να το βάλεις. Ωραία, τέλειο. Και να καλύψεις λίγο τη φάτσα. Πολύ καλό. Ναι, έστω δεν ξέρω. Θέλω έτσι. Ωραία, πόσες είναι αυτές. Ωραία. Οκ. Ναι, δεν είμαστε έτοιμα. Είμαστε live. Είμαστε on the roll. Τελειώσαμε τη φωτογράφηση, το κλατσάραμε. Τόσο, Καλή δουλειά πρέπει να γίνει. Θα δείξει ρε φίλε, θα δείξει. Πρέπει να περιμένουμε να βγουν οι φωτό. Ναι! Όχι, άλλη φωνή. Εντάξει, θα δούμε ρε εσείς, τσεκάρετε. Θα κάνουμε τις φωτογραφίες όταν πάμε στη Θεσσαλονίκη. Θα τις εμφανίσουμε, θα δούμε. Αυτό εκεί το βλαμμένο να δούμε αν έβγαλε τίποτα καλό. Ναι, μετά δεν είναι βλαμμένο λογικά. Και θα δείξει, θα δείξει. Καλό εγώ. Μακάρι. Και τώρα που πάμε ρε. Σπίτι, μαλάκα για ύπνο, τρελό ύπνο. Θα Είναι η κοιμηθώ. μεγαλύτερη μέρα στον Πεθαίνω. πλανήτη. Η Θα μεγαλύτερη πεθάνω, μέρα μπρο. στον πλανήτη. Φτάσαμε σπίτι. Τέλος, μέρα 2 Παρίσι. Είμαστε πεθαμένοι. Πάμε για μπάνιο, ύπνο, τέτοια. Πρώτο σουτ, τέλειωσε πάντως. Αύριο έχουμε ένα ακόμα, θα μιλήσουμε με το Γάλλο. Νομίζω αυτά.